cheat, the whole hoopy can witness. We get Αν τσεκάρει τώρα. Για να κάνουμε λίγο στην άκρη. Το μαλάκα. Ο κύριος απορρίπτεται, άργησε! Το άλλο που βιντεοσκοπείς είναι ο χειρότερος εφιάλτης. Ποιο? Αυτό το γκρι εκεί πέρα. Όχι ρε φίλε. Ο χειρότερος εφιάλτης είναι αυτό. Το ξέρω ότι τα βράδια ξυπνάς στον ύπνο σου, καταϊδρωμένος, φοβισμένος μέσα στο σκοτάδι γιατί βλέπεις αυτό. Δεν θα σου πάρω συνέντευξη. Δεν χρειάζεται να πάρεις συνέντευξη. Τα είπα όλα. Έχω πει ήδη πολλά. Αλλά καιρό να σταματήσουν τα λόγια και είναι ώρα για πράξεις. Ορίστε ο ίδιος, αυτοπροσώπος. Και τα δύο μέτρα. Και βγάλε. Δεν θα σε αφήσουμε να βρεις.